εγκέφαλο, το Arduino, ο οποίος είναι συνδεδεμένος με 3 αισθητήρες. Έναν αισθητήρα φωτός που μετράει σε λουξ, έναν αισθητήρα θερμοκρασίας και υγρασίας και έναν αισθητήρα διοξιδίου του άνθρακα, ο οποίος μετράει σε ppm. Επίσης υπάρχει ένας διακόπτης, ο οποίος διαθέτει 2 λειτουργίες, μία λειτουργία τάξης όταν βρίσκεται στο 0 και μία λειτουργία εργαστηρίου όταν βρίσκεται στο 1. Κατά τη λειτουργία τάξης, όταν το φως είναι χαμηλό, μας προειδοποιεί έτσι ώστε να αυξήσουμε τον φωτισμό στην τάξη, ώστε τα παιδιά να μπορούν να γράφουν και να διαβάζουν με άνεση. Τότε μας ειδοποιεί μέσω ενός buzzer και ενός LED, αλλά και της οθόνης, η οποία βγάζει μια συγκεκριμένη ένδειξη, η οποία μας προειδοποιεί να ανοίξουμε τα φώτα. Ενώ όταν η συγκέντρωση του διοξιδίου του άνθρακα είναι υψηλά, τότε μας προειδοποιεί να ανοίξουμε τα παράθυρα, έτσι ώστε να μην ζαλιστούμε.